Λοιπόν, το τελευταίο διάστημα φαντάζομαι θα έχετε γίνει λίγο πολύ κοινωνή προσπαθειών διεθνών και με τεράστια budget, οι οποίες επιχειρούν να δώσουν μια νέα εμπειρία πλοήγησης περιεχομένου σε ταμπλέτες σαν το iPad. Έχουμε κοντά μας τον Νίκο Κόντι, ο οποίος με πολύ λιγότερα resources έχει φτιάξει κάτι το οποίο εγώ προσωπικά θεωρώ ιδιαίτερα αξιόλογο, ίσως και σε κάποιο βαθμό ανταγωνιστικό. Θα μας πει περισσότερο ο ίδιος. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Καταρχήν, συγχαρητήρια στα παιδιά που ήταν πριν από μένα, μπράβο παιδιά. Να χαίρομαι και ντρέπομαι ταυτόχρονα, γιατί είμαι μια δεκαετία μεγαλύτερος από εσάς και πριν 10 χρόνια δεν ήξερα ούτε καν να προγραμματίζω. Οπότε μπράβο που έχετε φτάσει εδώ τόσο γρήγορα. Λοιπόν, θα σας πω τώρα για τι πρόκειται. Εγώ έρχομαι εδώ τώρα με μια στην ουσία τριπλή ιδιότητα. Έχουμε για να αντιπροσωπεύσω την εταιρεία που έχω φτιάξει, τη LEAD, το ByteMeGR, κατά την άποψή μου το νούμερο ένα, μάλλον το καλύτερο video game site στην Ελλάδα, το οποίο δουλεύουμε στην Ελλάδα, που είναι εδώ, σας ευχαριστώ πολύ. Και το ByteMeDigital, το οποίο ήρθατε για να δείτε την παρουσίασή του, το οποίο έχει τον τίτλο, ας πούμε, του πρώτου ελληνικού διαδραστικού περιοδικού στο iPad. Η πρώτη προσπάθεια που γίνεται στην Ελλάδα αντίστοιχη και δεν υπάρχει κάποιος εκδοτικός οίκος από πίσω, είναι μια ανεξάρτητη δική μας προσπάθεια. Για όσους δεν το ξέρετε, η διεύθυνση για να το κατεβάσει το τεύχος, την εφαρμογή από την οποία μέσα θα διαβάσει το περιοδικό, είναι ByteMeGR/digital. Το περιοδικό μας είναι διαθέσιμο για iPad, PC και Macintosh, οπότε στην ουσία εδώ είναι και ένα καινοτόμο χαρακτηριστικό όσον αφορά το προϊόν. Και αν έχετε κάποιες απορίες και θέλετε, μετά στο Twitter είναι ByteMe/digital, οπότε μπορείτε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις και μετά να τις απαντήσω. Λοιπόν, όπως σας είπα, έχουμε να κάνουμε με το πρώτο ελληνικό διαδραστικό περιοδικό στο iPad. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, αλλά το iPad έχει έρθει στην Ελλάδα, τα κατάφερε τελικά, πήρε λίγο περισσότερο χρόνο από όσο χρειαζόταν, 8 μήνες περίπου. Αλλά είναι εδώ, πουλιέται, από τις 28 Ιανουαρίου. Η δική μας προσπάθεια έχει ξεκινήσει από το. Δηλαδή, αυτό που λέμε τώρα είναι το εξώφυλλο του δεύτερου τεύχους. Το πρώτο τεύχος κυκλοφόρησε τον Δεκέμβριο, το πειραματικό τεύχος 0, αυτό το λέμε στην ουσία τεύχος 1. Και την ημέρα που το iPad τελειώταν στην Ελλάδα, στις 28 Ιανουαρίου, το περιοδικό μας ήταν το νούμερο 1 σε downloads στο App Store όσον αφορά επειδή είναι δωρεάν η εφαρμογή, ήταν νούμερο 1 στα charts. Να δούμε λίγο πώς έχει ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια. Εγώ από το 1999 περίπου μέχρι το 2006 δούλευα στο περιοδικό PC Master. Έγραφα άρθρα για παιχνίδια. Εκεί γνώρισα κάποιους ανθρώπους, μεταξύ των οποίων είναι ο κ. Κλάδης, δεν ξέρω αν είναι εδώ πέρα. Ο οποίος είχε την ιδέα για το ByteMeGR, το πρώτο που βλέπετε. Και με προσέγγισε, υπήρχε ένα κενό στην ομάδα. Εγώ είχα παραναλάβω το κομμάτι του προγραμματισμού και έτσι μετά από 5-6 μήνες υλοποιήσαμε το ByteMeGR, το οποίο πάει σφαιράτο, δηλαδή έχουμε φτάσει σε 35.000 επισκέπτες μηνιαίως, πάει πάρα πολύ καλά δηλαδή, και αυτό μια ανεξάρτητη προσπάθεια. Οπότε, έχοντας στήσει μια πολύ καλή βάση και ένα κοινό, προχωράμε. Έρχεται τον Απρίλιο του 2010 η Apple και βγάζει το iPad, όπως το γνωρίζετε, και στην ουσία δημιουργεί, κατά την άποψή μου, τις προϋποθέσεις για το μέλλον του εντύπου. Αν το έντυπο, δηλαδή, κατά την άποψή μου, σε κάποιο μέλλον, αυτό πρέπει να είναι στο iPad και γενικότερα στις ταμπλέτες, όχι το iPad, απλά η Apple το έβγαλε πρώτη. Καταφέρω να στριμώξω σε ένα αεροπλάνο από την Αυστραλία που μου ήρθε ένα iPad και το φέρνω τον Ιούλιο του 2010, δηλαδή πέρσι, και βλέπω το πρώτο τεύχος του περιοδικού Wired, το οποίο μέχρι τότε ήταν το πρώτο έντυπο, μάλλον το μόνο έντυπο που διάβαζα μέχρι τότε. Ήταν το τελευταίο δηλαδή έντυπο που παρακολουθούσα, και όταν το είδα στο iPad, πλέον σταμάτησα να το αγοράζω κιόλας, οπότε συνέχισα να το αγοράζω μόνο στο Wired. Τι έκανε το Wired? Το Wired προσέγγισε τη λύση στην ταμπλέτα με ένα μοναδικό τρόπο, δηλαδή έστησε ξανά το περιοδικό, δεν πήρε τα Α4 που έχει να τα ξαναβάλουμε στο iPad και να κάνει ένα ξεφυλιστήρι για ένα PDF όπως κάνουν όλοι οι άλλοι. Έφτιαξε ένα ειδικό τμήμα σε συνεργασία με την εταιρεία Adobe και φτιάξανε ένα περιοδικό πραγματικά διαδραστικό, το οποίο αποτέλεσε πηγή έμπνευσης για την προσπάθεια που είδατε. Οπότε, βλέποντας το αυτό, ένα τηλέφωνο στον κύριο Κλάδη και ξεκινήσαμε να δουλεύουμε μαζί το project, το οποίο ευόδωσε με τη βοήθεια του κυρίου Παχού, ο οποίος είναι και κάτω στη συνεισφορά του πολύ σημαντική, τον Δεκέμβριο του 2010, με πολλές καθυστερήσεις, πολλά προβλήματα, και βγαίνει το τεύχος 0 και φεύγει από πάνω μας ένα άγχος, γιατί ήμασταν ψηλοϊγκόγνητο, θα βγούμε πρώτοι, αν κάποιος άλλος εκδότης θα κάνει την αντίστοιχη προσπάθεια και γενικότερα αν θα
ευωθούν οι κόποι μας, τελικά ευωδόθηκαν, καταφέραμε και πήραμε την εισαγωγικά πρωτιά στην ελληνική αγορά. Τώρα, λίγα λόγια για το πώς λειτουργεί. Καταρχήν, πόσοι από εδώ έχετε αγοράσει iPad? Χαρά είναι το σωστά. Και το εξώφυλλο εδώ πέρα, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πώς λειτουργεί για όσους δεν γνωρίζετε την διαδικασία, επειδή στην ουσία στο εξώφυλλο μάλλον του 0 τεφούς είχαμε πει ότι είμαστε το περιοδικό 2.0. Θεωρώ ότι είναι εξέλιξη των περιοδικών ο τρόπος αυτός. Καθιερώθηκε από το Wired, εμείς το πήγαμε ένα βήμα παραπάνω, θα δείτε τι εννοώ. Στην ουσία, κατεβάζεις μια εφαρμογή, δεν έχει σημασία τι συσκευή έχεις, κατεβάζεις μια εφαρμογή, την εφαρμογή του περιοδικού, αυτή εδώ. Επαναλαμβάνω, δεν έχει σημασία τι συσκευή έχεις. Άμα έχεις, ας πούμε, ένα laptop, ένα PC, οτιδήποτε χρησιμοποιείς στον browser σου, πας σε σελίδα, κατεβάζεις την εφαρμογή μας. Αν έχεις iPad, μπαίνεις στο App Store της Apple, κατεβάζεις την εφαρμογή μας. Αν έχεις Android, όταν δεν υποστηρίζουμε, θα σας πω το πιο από αυτού, κατεβάζεις την εφαρμογή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσω ότι το περιοδικό μας είναι δωρεάν. Δωρεάν κατεβάζει την εφαρμογή, δωρεάν κατεβάζει κατά τεύχη, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στο εξωτερικό. Το Wired, για παράδειγμα, ξεκίνησε με 4,99 και έχει καταλήξει να το πουλάει 2,99 το τεύχος του. Κατεβάζει όπως σας την εφαρμογή. Η εφαρμογή βλέπει τι διαθέσιμα τεύχη υπάρχουν εκείνη τη στιγμή. Προς το παρόν, όσοι το κάνετε αυτό, υπάρχουν δύο διαθέσιμα τεύχη για μας. Κατεβάζει το τεύχος και αρχίζετε και διαβάζετε το περιοδικό. Λίγα λόγια για την ταυτότητα του Bytecode Digital, το οποίο πριν ξεκινήσω να πω οτιδήποτε, να πω τι δεν είναι το Bytecode Digital για να μην παρεξηγηθούμε. Καταρχήν δεν είναι flash. Δεν είναι PDF και δεν είναι ξεφυλιστήρι ή έτσι όπως έχω καταλήξει να τα λέω, ξεφυλιστήρια, γιατί έχουν γίνει πάρα πολλά και το παρέχουν πάρα πολλές εταιρείες. Παίρνεις ένα PDF και το κάνεις ένα ψηφιακό ξεφύλισμα και ξαφνικά αυτό γίνεται το ψηφιακό έντυπο, το διαδραστικό έντυπο. Πιστεύω ότι καλό ήταν μέχρι στιγμής, αλλά αφού υπάρχουν συσκευές σαν και αυτή, νομίζω ότι θα πρέπει να μεταβούν οι περισσότεροι εκδότες και σε αυτή τη λύση. Τι είναι το Bytecode Digital? Λοιπόν, είναι το πρώτο πραγματικά διαδραστικό περιοδικό στην Ελλάδα. Είναι διαθέσιμο σε όλες τις πλατφόρμες και εδώ είναι η καινοτομία που σας είπα σε σχέση με το Wired και γενικότερα όλα τα άλλα μεγάλα περιοδικά στον χώρο. Συγκεκριμένα, κατά την άποψή μου, τα δύο μεγαλύτερα αυτή τη στιγμή είναι το Wired και το Project, τα οποία αφενός χρεώνουν και αφετέρου είναι διαθέσιμα μόνο για iPad. Εμείς κάναμε εδώ την καινοτομία και λέμε ότι είμαστε διαθέσιμο και για iPad και για PC και για Mac και για Linux. Η έκδοση του Linux δεν την έχω ανεβάσει στο site, μέσα στο φόρουμ μας είναι, πιστεύω να κατεβάσει. Από εκεί πέρα είμαστε ένα περιοδικό με άποψη και πολύ πρωτότυπη θεματολογία, τόσο πρωτότυπη που μαλώνουμε συνέχεια. Και θα διαβάσετε πράγματα από εμάς που δεν θα βρείτε αλλού, στα συμβατικά περιοδικά. Το περιεχόμενο είναι πλήρως πολυμεσικό, θα σας κάνω μια επίδειξη σε λίγο. Και το βασικότερο και το κυριότερο όλων, και δεν ξέρω αυτό αν είναι παγκοσμίως, μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε σαν πρωτιά, είμαστε δωρεάν. Κανένας άλλος δεν είναι δωρεάν με τέτοιο περιεχόμενο και τόσο πολλή δουλειά που έχει πέσει. Από εκεί και πέρα η θεματολογία μας. Τώρα, όπως σας είπα, το video gaming site, το Bytecode.gr, έχει εστιάσει κυρίως στα παιχνίδια για υπολογιστές, κινητά κτλ. Το Bytecode Digital, σαν concept, προσεγγίζει τον ευρύτερο τομέα της τεχνολογίας και της ψυχαγωγίας και εδώ είναι διάφορες θεματικές ενότητες στις οποίες μπορείτε να δείτε πώς ασχολιόμαστε. Επίσης, εξελισσόμαστε συνέχεια, δεν ξέραμε το μέσο, προσθέτουμε νέες στήλες, βελτιώνουμε την ύλη μας, βελτιώνουμε τα στισίματα, εδώ βλέπετε κάποια αντιπροσωπευτικά δείγματα, θα σας δείξω και μετά. Και ας πάμε λίγο σε κάποια στατιστικά που πιστεύω ενδιαφέρουν όλους. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος από τον εκδοτικό χώρο εδώ, έχει πολύ ενδιαφέρον τι έχει γίνει. Να πω ότι τα στατιστικά που παρέχω είναι από δικά μας, είναι αφενός από την Apple όσον αφορά το κομμάτι ότι κατεβάζουν για το iPad και από εκεί πέρα τα υπόλοιπα από δικά μας logs από το server, τα οποία τα μεγέθη είναι τα εξής. Λοιπόν, το τεύχος 0 μέχρι στιγμής το έχουν κατεβάσει πάνω από 6.000 χρήστες, ενώ το τεύχος 1 το έχουν κατεβάσει πάνω από 7.500 χρήστες. Τα στατιστικά είναι καθημερινά. Σε σχέση με το περιοδικό δεν έχουμε το πρόβλημα του περιπτέρου, είμαστε πολύ πιο άνετοι. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι σε διάφορες στιγμές που κάνουμε κάποιες προβολές, βλέπουμε ξαφνικά μεγάλο αριθμό downloads. Και επίσης, δεύτερο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που δεν έχουν τα περιοδικά είναι ότι όποιος κατεβάσει το τεύχος 0 και του αρέσει, πάει το τεύχος 1, κατεβάζει το τεύχος 0. Οπότε θεωρητικά πιστεύω ότι το περιεχόμενο συνέχεια διαθέσιμο και είναι δωρεάν, η ύλη δεν παλιώνει. Όλοι κατεβάζουν το τεύχη και διαβάζουν αυτά που θέλουν. Λοιπόν, το φύλλο.
Μέχρι στιγμής από κάποιο διαγωνισμό που κάνουμε, και μια και το είπα να το αναφέρω, μέχρι σήμερα το βράδυ έχουμε ένα διαγωνισμό, που λήγει σήμερα. Άμα δηλώσετε συμμετοχή, πρέπει να κατεβάσετε το τέχος, να διαβάσετε κάποιες οδηγίες και να το κάνετε. Χαρίζουμε ένα iPad, τη Δευτέρα ανακοινώνει τον νικητή. Όποιος θέλει μπορεί να συμμετέχει. Συμμετέχει είναι πολλές βέβαια, είναι πάνω από, έχουν ξεπεράσει 1000, αλλά μπορεί να είστε τυχερός. Το κύριο κοινό μας είναι άντρες, όπως λέτε, το 72%. Σε ποσόστοση, οι πλατφόρμες που χρησιμοποιούν οι χρήστες είναι κατά κύριο λόγο PC, όπως βλέπετε. Το iPad δεν υπήρχε μέχρι πρότινος, αλλά έχει καταλάβει ήδη ένα σημαντικό ποσοστό. Είμαστε ήδη στο 18%, το οποίο αριθμεί περί τα 1.400-1.500 χρήστες iPad. Και από εκεί και πέρα, το ηλικιακό μας κοινό, αναμενόμενο είναι από 18 μέχρι 44, ο κύριος όγκος, αλλά υπάρχουν και εξαιρέσεις πάνω και κάτω.